Oh, you are so funny. I will. Yes, honey, I love you too. Yes, at the library at 2 o'clock. Right. I know. I will. Bye-bye. Πάλι στο τηλέφωνο ήσουνα? Ναι, mother. Ναι, ποιον μίλαγες, πάλι με τον Γιάννη? Ποιος άλλος? Καλό είναι και το τηλέφωνο, παιδάκι μου, αλλά κάνει και μια δουλειά. Μάζεψε τα πράγματά σου. Κουράστηκα να σου τα μαζεύω. Έχεις γίνει 18 χρονών και μυαλό δεν έχεις ακόμα. Oh, Mom, πάλι τα ίδια άρχισες. Βαρέθηκα να ακούω τα ίδια και τα ίδια. Κρέμεστε τα πάντα. Κλείσε την ντουλάπα. Βγε έξω, μη βγαίνεις. Εγώ όταν ήμουν μικρή ούτε στο παράθυρο έδινα. Εγώ ξέχασε τα αυτά, Mom. Τώρα έχουμε το Women's Liberation. Τι είναι τούτο πάλι το Women's? Να είμαστε ίσους με τους άντρες. Να μην έχουμε αυτούς που κυρίως θα κάνουν ό,τι θέλουν. Να σ' ακούσει ο πατέρας, θα δεις το λιπ και το τρίπ. Oh, Mom, γιατί μου τα λες όλα αυτά τώρα? Ξέρεις πόσο καλό κορίτσι είμαι, μόνο ότι αγαπώ το Γιάννη. Κακό δεν είναι. Θα το ξέρω, παιδάκι μου, αλλά άμα το μάθει ο πατέρας σου θα μας σκοτώσει και τους δύο. Ξέρεις τι κεφάλι, παλιό αγύριστο. Όχι, σου λέει, εγώ είμαι ο μπόστης του σπιτιού. Και θα της κόψω τα πόδια. Τι να πω, πατέρας είναι. Πρέπει να τον ακούς. Oh, mother, πρέπει να του βάλεις και λίγο την φωνή. Δεν χρειάζεται όλο με το easy way. Ναι, Γεράσιμε, εδώ είναι Γεράσιμε. Είδες τη γιαγιά, καλά κάνει και του φωνάζει. Εσύ είσαι chicken, Mom. Α, τι να κάνω. Έτσι πρέπει, πατέρας είναι. Και σου είπα, είναι μπόστης του σπιτιού. Αυτός πρέπει να διατάζει. Look, Mom, πηγαίνω μέχρι το library. Άντε πήγαινε, αλλά μην αργήσεις και έρθει ο πατέρας σου. Δεν μπορώ να έχω φωνές. Δεν θα αργήσω. Ω, Παναγία, βοήθησε. Άντε, μάνα. Μάνα, ξύπνα. Ποτέ δεν ανοιχτός. Τι? Ξύπνα. Ω ναι, τι ώρα είναι? 5. Πού είναι το κορίτσιο? Η Δήμητρα έχει πάει στο library. Η Σοφούλα διαβάζει μέσα. Σοφούλα! Σοφούλα! Ναι, γιαγιά. Έλα εδώ, χρυσό μου! Τι κάνεις, γιαγιά? Πάρουμε τα γλώσσα από εκεί πάνω. Δεν μπορώ να μου πάρω με αυτά τα φυσικά. Γιαγιά, όλο κομπλένεις, αλλά σε γιατρό δεν πας. Νομίζω ότι μόνο στην Ελλάδα είναι καλή. Όχι, παιδάκι μου, είναι και εδώ καλή, αλλά δεν τους καταλαβαίνω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πού είναι οι άλλοι? Τώρα θα έρθει. Δεν σου έχω πει ότι μετά το μεσημέρι δεν θα βγαίνει έξω? Τι θα πει μωρέ ο κόσμος? Να γυράσουμε, στο library πάει, για το homework. Κακό δεν κάνει. Κακό δεν κάνει, αλλά τι θα πει ο κόσμος που τρέχει μόνο της έξω? Γεια μου, με τα ίδια μυαλά θα πεθάνεις. Άφησε τα κορίτσια να βγαίνουν έξω. Μπράβο, μάνα και γυναίκα με τα ίδια μυαλά. Ωραία μου καταντήσουμε να κάνουν ό,τι θέλουν οι γυναίκες. Αλλά όχι σε μένα, όχι εδώ μέσα. Και ήρθε χαρούμενος να σας πω ποιος ήρθε σήμερα στο μαγαζί. Ποιος? Ο κύριος Νίκος που έχει το μεγάλο ρέστοραν κάτω στο Main Street. Αυτός ο χοντρός. Να ξέρετε γιατί ήρθε. Αχ, μα σας χασές. Λέγε, γιατί? Προχθές πέρασα από το ρέστοραν του και ήπια καφέ η Δήμας και η ομορφιά της του μπήκε στην καρδιά του. Μέσα στην καρδιά του η Δήμας. Σταμάτε εσύ μικρινά γελάς. Την αδελφή σου την αγάπησε και η ομορφιά της του μπήκε στην καρδιά του. Και ήρθε σήμερα να μου ζητήσει να την παντρευτεί. Και εσύ? Και εγώ τι?
Τίνα, του είπε να έρθει απόψε, να πιούμε ένα λουζάκι και να μιλήσουμε για το γάμο. Τρελάθηκες! Χωρίς να ρωτήσεις το κορίτσι μας! Χωρίς να γνωριστούν. Και ποιος σου είπε ότι δεν θα γνωριστούν? Θα γνωριστούν μετά το γάμο. Έχουν χρόνια μπροστά τους. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό στη γη μας. Όχι, ποτέ. Σαν πως γυναίκα δεν είσαι καλά. Ξέρεις τι θα πει ο κύριος Νίκος όταν έρθει η κόρη μας? Τύχη μεγάλη, βουνό. Μα αυτός είναι μεγάλος, έχει περάσει τα 40. Στο κολάρια έχει, σπίτια, τι άλλο θέλεις? Εγώ, η τι μας, την ρώτησες? Τώρα την τι θα ρωτήσουμε, ό,τι πω εγώ. Μα Γεράσιμε, κακό δεν σου λένε. Και μετά, η τι μας αγαπάει. Τι είπες? Η δική μου κόρη αγαπάει? Ναι, αγαπά. Ναι, Dad, αγαπάει τον Gianni. Τι! Daddy's got a husband for you. He's coming tonight and he's Nick the Greek. For me? Έλα εδώ. Ποιος είναι αυτός ο αλήτης που αγαπάς? Dad, ο Γιάννης δεν είναι αλήτης. Είναι καλό παιδί. Τον αγαπώ. He loves me. Σταμάτα τα κλάματα. Η δική μου κόρη θα πάρει αυτόν που εγώ θέλω. Μα Γεράσιμε, τι θα θέλεις τόσο? Και άκουσε τι, τα καλά κορίτσια παίρνουν αυτόν που θέλουν ο πατέρας τους. Do not forget, είσαι Greek και όχι Αμερικανάκι να πάρεις ό,τι θέλεις. Μα Γεράσιμε, τι θα θέλεις τα βολάρια και τα σπίτια? Αυτός είναι γέρος. Γέρος με το δικό σας μυαλό, αλλά μόνο αυτός μπορεί να την κάνει support, να ζεις σαν βασίλισσα. Και ο Γιάννης θα μπορεί να την κάνει support. Μα, 2 χρόνια έχει κολέγιο και βγαίνει γιατρός. Και μετά θα εργαστεί και η τι. Γιατρός, και θα περιμένω εγώ να γίνει αυτός γιατρός. Μήπως θέλετε να το πληρώνω και τα tuition? Δεν μου λες, γε μου, ξέχασες τα δικά σου. Ξέχασες ότι όταν ήσουν νέος περίμενες να κινηθώ και σιγά σιγά πήγαινες από το παράθυρο και πήγαινες και συναντούσες την κυραμουργή. Και τώρα θες την τι μας να παντρευτεί με αυτό που εσύ θέλεις. Αλήθεια, τι ωραία χρόνια εκείνα. Τι αναμνήσεις, ωραία. Ναι, Dad, ωραία χρόνια, Άλλο τότε, και εγώ ήμουν ο άντρας. Και σταματήστε όλες και ό,τι θα πω εγώ. Ήλτε. Μη με τροπιάζετε. Καλησπέρα. Περάσε μέσα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Από εδώ στη μητέρα μου. Ναι, καλησπέρα. Μα γυναίκα. Από εκεί η μητέρα μου. Τι κάνεις? Καλά. Ναι, σε βλέπω ότι είσαι καλά. Από εδώ η μικρή μας Σοφούλα. Hello. Και η δή μας. Heidi. Αυτά είναι για σένα. Ευχαριστώ. Ω, ευχαριστώ. Δήμητρα, δεν ξεφέρε μια ουζάκι να πιούμε? Μάλιστα. Είδες λοιπόν πυρούλα. Μπράβο. Γεια σου. Ευχαριστώ. Μετράει. Oh, very dry. Dry. Good stuff. It's more. Πατέρα. Ναι, μάτια μου. Τι θέλεις? Πες μου, λεβέντη μου. Πατέρα, ξέρεις γιατί είμαι εδώ? Αλίμονο, απόψε θα τα κάψουμε και με ρωτάς γιατί είσαι εδώ. Πατέρα, θέλω να
ρωτήσουμε για τον γάμο, πότε και πόσο έχει βρήκα. Τι είπες? Βρήκα τέλος. Ναι, δολάρια, σπίτι, το μαγαζί που έχεις. Κύριε Νίκο, πώς εν είσαι καλά? Πού βρίσκεσαι και τέλος βρήκα στην Ελλάδα? Εδώ κύριε Νίκο είναι Αμερική. Τα άκουσες? Είναι Αμερική. Και δεν παίρνουν βρήκα τα κορίτσια. Κατάλαβα. Είσαι τσι. Τότε, κράτα την κόλλη σου. Και εγώ ξέρω που θα πάω. Το καλύτερο που κάνεις. Κύριε Νίκο! Καληνύχτα! Καληνύχτα. Μήτρα, εδώ. Δεν μου λες. Και ο Γιάννης θέλει βρήκα. No, Dad, ο Γιάννης μ' αγαπά. Άκουσε, Δημήτρα. Κάνε date με τον Γιάννη. Και αν σ' αγαπάει όπως λέω, σ' αγαπώ τη μητέρα σου. Τώρα με την ευχή μας θα έρθει εδώ και θα σου κάνω το καλύτερο γάμο. Πόσο σ' αγαπούμε. Ευχαριστώ, Dad, τόσο πολύ. Και τώρα θα περιμένουμε dates.